Γεια σας κορίτσια, με λένε Ελένη, είμαι 12, πάω στο 13, πάω σε 2 μήνες θα κλείσω, πάω με γυμνασίου. Παρακολουθώ βίντεο στο YouTube εδώ και 1,5 χρόνο και μου άρεσε πολύ αυτό το πράγμα και ήθελα να το ακολουθήσω κι εγώ. Αλλά ξέρετε, σκεφτόμουν τι θα πούνε οι φίλοι μου στο σχολείο άμα το πούνε, τι θα πούνε, δεν ξέρω, τι θα πούνε γενικώς όλοι αυτοί που βλέπουν το βίντεο ή γενικώς θα πούνε όλοι. Και αποφάσισα να ξεκινήσω το βίντεο μου, το πρώτο μου βίντεο. Άμα τα πάω καλά πιστεύω, κάνω κι άλλα. Άμα σας αρέσουν να κάνετε like, subscribe, αν δεν είστε subscribe και σχόλια. Με προκάλεσε η κολλητή μου που λέτε, η οποία είναι απέναντι και θα σχολιάει, την οποία θα σας τη δείξω όμως σε άλλο βίντεο γιατί τώρα είναι λίγο σκατά. Είναι λίγο σκατά. Θα σας τη δείξω σε άλλο βίντεο. Δεν θέλω πιο πολύ να φέρνω στο YouTube. Τέλος πάντων, να μην σας ταλαιπωρώ. Θέλω να σας πω πριν ξεκινήσω την πρόκληση ότι θέλω να σας πω κάποια πράγματα για μένα. Θέλω να σας πω ότι θα περνάμε καλά μαζί. Δεν έχω πάρα πολύ χιούμορ, αλλά τα πετάω κάπου τα αστεία μου. Δεν βρίζω πολύ. Άντε να πω καμιά φορά χαζό. Εντάξει, είπαμε. Δεν είμαι και φυτό. Δεν τα έχω πάει πολύ καλά στους βαθμούς, δεν είμαι πολύ καλή μαθήτρια. Τέλος πάντων, δεν έχω πολύ χιούμορ, αυτό θέλω να σας πω πιο πολύ. Και θα κάνω αυτό που θέλω να σας πω, θα κάνω Q&A. Θα μου γράψετε αν θέλετε να κάνω Q&A. Θα μου γράψετε κάτω στα σχόλια, στα comment. Θα μου γράψετε ό,τι ερώτηση θέλετε και εγώ θα την απαντήσω. Ό,τι ερώτηση και αν είναι αυτή, δεν έχω θέμα, δεν με ντροπιάζει κάτι. Είμαι σίγουρη ότι θα γράψει η κολλητή μου κάτι. Αυτό, θα κάνω Q&A, θα κάνω πολλά vlog, μπορεί να ξεκινήσω gaming κανάλι. Και θα δείξετε άλλο θα κάνω, δεν είμαι σίγουρη ακόμα. Λοιπόν, η πρόκληση που θα κάνω απόψε είναι να φάω κακάο. Δηλαδή η κολλητή μου κάθεται απέναντι και χασκολιαλάει, τη λένε Νάντια, θα σας τη δείξω σε άλλο βίντεο είπαμε. Μου είπε να φάω κακάο και μου το έφερε κιόλας. Λοιπόν, να φάω κακάο. Πολύ καλή πρόκληση, Νάντια. Μπράβο, παιδί μου, είσαι πολύ καλή. Το ξέρω. Είπες το ξέρω. Καλά. Πώς είναι να φάω. Τέλος. Πιο λίγο. Είναι το... Παιδιά, δεν έβαλα χαρτί κάτω. Oh my god. Θα να βάλω λίγο χαρτί κάτω, μην τα κάνω όλα σκατά εδώ πέρα. Εκεί, έτσι. Oh my god, θα ξεκινήσουμε με την πιο χάλια πρόκληση. What the fuck? Θα κράσω. What the fuck? Look my teeth! Oh my god! What is this here? Oh my god! Θα ξεράσει, είναι πολύ πικρό. Τα έχω κάνει όλα σκατά εδώ πέρα. Look my teeth! Κοίτα πως έγιναν. Όλα σοκολάτα. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Like, subscribe, αν δεν είσαι subscribe, like, πού κέρατο. Αν δεν είστε subscribe, like,
Άμα θέλετε να κάνω άλλη πρόκληση, βάλτε στα comments. Βάλτε στα comments τι θέλετε να κάνω. Άμα θέλετε να συνεχίσω τα βίντεο, γράψτε στα comment. Το πολύ πολύ να κάνω άλλο ένα βίντεο το οποίο θα έχει σχέση με Q&A, γράφτε μου κάτω στα comments. Ελπίζω να το βλέπετε ακόμη το βίντεο, γιατί δεν πιστεύω ότι είμαι βαρετή. Πιστεύω ότι θα περάσουμε καλά. Πω, θέλω νερό. Πιστεύω ότι θα περάσουμε καλά μαζί. Πρέπει να πάω να πλύνω τα δόντια μου. Τέλος το βίντεο. Φτάσαμε στο τέλος του. Μου έφυγε ένα άγχος από πάνω μου. Και άμα είστε φίλοι μου και βλέπετε από το σχολείο, απλώς δεν με νοιάζει τι θα πείτε, διότι είναι δικιά μου δουλειά αυτή και θέλω να το κάνω για την πάρτι μου, δεν θέλω να το κάνω για κάποιους άλλους. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το πρώτο μου βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα θέλετε να συνεχίσω, κάντε like, subscribe. Τα λέμε! Yeah, thanks for watching, bye!